Αυτή είναι η τηλεόραση. Εγώ είμαι ο Ανδρέας. Είμαι ο Ανδρέας. Yep, και εγώ είμαι ο Ανδρέας. Τώρα θα κάνουμε κάτι που είναι για καθόλου νέους παίχτες. Ναι. Θα πάμε στο level 20. Review τα capstones. Review τα capstones. Ναι. Τα capstones είναι το ability που παίρνει κάθε class στο level 20. Yep. Κάποια είναι wow και κάποια είναι Κάποια classes, ονόματα δεν λέμε, paladins δεν φύγουμε, παίρνουν τις Παναγιά στα μάτια. Δεν τα θυμόμαστε όλα. Λοιπόν, Ανδρέα, θυμάσαι τι κάνει το capstone του Artificer? Soul of Artifice, το οποίο του δίνει τη δυνατότητα να κάνει attune σε 6 magic items ταυτόχρονα και παίρνει συν 1 στα saving throws για κάθε magic item που έχει κάνει attune στον εαυτό του. Ναι, αυτό είναι. Ωραία, fine video. Συν ένα bonus σε όλα τα saving throws per magic item που είναι currently attuned του. Και άμα πάει στα 0 hit points but not killed, μπορεί να χρησιμοποιήσει το reaction του για να πάει στο 1 HP. Το μπορεί να το κάνει συνέχεια. Πόσα infusions έχει active? Ωραία, έχει 6 infusions. Κάτσε, αυτό είναι δυνατό ή όχι, δεν έχω καταλάβει. Συν ένα bonus σε όλα τα saving throws per magic item you're currently attuned to. Τι έχει περιορισμό στα attuned magic items? Γιατί όλοι έχουν. Κανονικά στα 3 items. Τι περιορισμό? Yep. Ποιο είναι το όριο των attuned magic items? Οι κανονικοί characters έχουν μέχρι 3. Πού το λέει αυτό? Είναι στους κανόνες των magic items. Θα έπρεπε να το ξέρω αυτό. Εγώ το θεωρώ ένα αρκετά καλό, θα έλεγα tier B, B+. Σαν 20 level artificers έχεις τόσα infusions που θα έχεις 6 magic items attuned. Άρα έχεις ένα flat σε όλα τα saving throws συν 6. Συν 6, το οποίο σημαίνει ότι είσαι proficient σε κάποιο. Στα 20 level έχεις proficiency bonus συν 5. Συν 6. Συν 6. Ναι, άρα έχεις συν 12. 12 flat. Και αν έχεις και 20 stat, συν 17. Ναι. Πάρα πολύ ψηλό saving. Βέβαια. Είναι 20 level capstone. Ακριβώς. 6 φορές αν πας να πεθάνεις, πας στον HP. Να. Tier B. Εκεί ας πούμε. Εκεί θα το έβαζα κι εγώ. Τι είναι μετά? Μπαρμπάρια, αν δεν κάνω λάθος. Θυμάσαι πώς λέγεται? Ούτε καν. Ωραία. Πες μου πώς λέγεται. Λέγεται Ναι. Primal Champion. Αλλά είναι εύκολο, σκέψτε το λίγο. Ξέρω εγώ, παίρνει rage ξανά, σκοτώσει κάποιον, regain τα rage, κάτι με rage και rage. Πολύ κοντά, καμία σχέση. Στα 20 level έχει unlimited rages. Rageάρει όσες φορές θέλει. Unlimited rages. Εντάξει. Το strength και constitution σου ανεβαίνουν και τα δύο κατά 4. Το max σου για αυτά τα δύο scores είναι 24. Δεν είναι τόσο καλό. Simple. Straightforward. Βλακεία είναι. Αλλά είναι βλακεία. Μια βλακεία. Είναι μια βλακεία. Τι μου δίνει δηλαδή το Primal Champion? Παραπάνω HP. Παραπάνω HP. Και συν στα attack και τον damage. Υπάρχουν πάρα πολλά μαγικά αντικείμενα, blessings, πράγματα τα οποία μπορείς να πάρεις οποιαδήποτε στιγμή πριν τα 20 level, τα οποία σου ανεβάζουν αυτά τα abilities. Τα θέλει ο κόσμος, τα κυνηγάει, Belt of Giant Strength, τρέχουνε σαλάκια σε κάθε Barbarian. Της πουτάνας γίνεται. Tier D. Tier D και για μένα. Oh my god, απέσιο. Bard. Bard. Στα 20 level ο Bard παίρνει, περίμενε, τη μάνα μου. Ακριβώς. Superior Inspiration. Είναι κάτι χαζό. Να το βάλω ακόμα χαμηλότερα από τον Barbarian. Είναι κάτι του στυλ όταν δεν το θυμάμαι. Όταν ρολάρεις initiative, δεν έχεις Bardic Inspiration uses, παίρνεις ένα. Ένα. Ναι. Μόνο ένα. Ναι. Ένα Bardic Inspiration. Θλιβερό. Θα έχεις και από ένα, αλλά είναι πολύ κρίμα. Είναι. Tier Trash, Tier T. Ο Bard είναι officially στο Tier Trash. Μετά τον Bard έχουμε Cleric. Πώς λέγεται? Divine Intervention Improvement. Ο Cleric, παιδιά, από τα 10 level και πέρα. Μαλάκα, είδα τι παίρνει! Από τα 10 level και πέρα μπορεί να κάνει Divine Intervention. Τι σημαίνει αυτό? Να προσευχηθεί να καλέσει το Θεό του, ο Θεός του να επέμβει με κάποιον τρόπο στην κατάσταση που βρίσκεται. Ο Θεός του! Και έχει ένα χ τα 100 chance. Αυτό το χ ισούται με το level του. Αν είναι σε 10 levels είναι 10%. Οπότε θα ρίξετε ένα αντί 100 και αν φέρετε από 10 και κάτω θα έρθει. Στα 11 είναι 11%. Στα 12 είναι 11%. 17, 18, 19% και από το 19 στο 20 γίνεται σίγουρο. Έρχεται ο Θεός σου. Ο Θεός. DM's discretion, να κάνει ο DM ό,τι θέλει με αυτό. TRS. Κυριολεκτικά παίρνει την αρχαιοελληνική έννοια του απομηχανής Θεού. Ποιας μηχανής? Με Harley έρχεται συνήθως. Θεός ο τύπος. Ο Bard παίρνει. Παίρνεις ένα Bardic Inspiration use αν δεν έχεις. Και ο Cleric φέρνει το Θεό του. Δηλαδή Wizards of the Coast. Τι σκέφτεστε? Όλα καλά. Next είναι ο Druid. Archdruid. Κάνει
άπειρα wild shapes. Πόσο χρόνο το διαβάζουμε ανάποδα. Πόσα είχε πριν, κάπως. 2 per short rest. Το ακούω. Για πες μου, πού το βάζεις? Additionally, μπορείς να αγνοήσεις τα verbal και τα somatical components των druid spells. Αυτό κομπάρει με το level 18 feature του druid, που είναι το να παίρνει spells στα wild shapes. Όσο είσαι και σε wild shape, κρατάς αυτό το benefit. Yep. Αρκετά σπασμένο. Είναι γελία σπασμένο. Άπειρα wild shapes. Άπειρα wild shapes. Από ποντίκι να περάσει τρύπα, εκτός να πετάξει να φύγει. Την ταινία Dungeons and Dragons, αν την έχετε δει, αυτό που έκανε η τύπησα που είχε άπειρα wild shapes. Δεν γίνεται, έχει 2 μόνο. Να. Και να καστάρει spells ενώ είσαι σε αυτή τη μορφή, χωρίς components. Το οποίο σημαίνει ότι μου έχει καστάρει silence. Να! Μοιάζει το silence σου. Εγώ καστάρω spells. Wrath of the Storm, πώς το λένε, Wrath of Nature. Φέρνω το fucking Storm of the Century. Κάνω Sunbeam. Αν είσαι Moon Druid, αλλάζεις shape σαν bonus action άπειρες φορές. Έχεις ένα ολοκένουργιο pool of hit points. Wow! Κάθε 6 δευτερόλεπτα είμαι μαμούθ. Μετά τυρανόσαυρος, μετά αρκούδα, μετά άουλμπερ, μετά υποπόταμος. Και καθώς το κάνω αυτό, σε κεραυνώνω. Super broke. Super broke. Wow! Θα το βάλω A+, μόνο και μόνο γιατί όλος φέρνει Το Θεό! Το Θεό! το Θεό! Το Θεό. Φωνάζει το Θεό και του λέει: σε παρακαλώ, Θεέ μου, κάνε αυτό το druid να μην έχει wild shapes. Οκ, είμαι ο Θεός. Αλλά αν άλλος δεν φέρει το Θεό, δέρνεις. Strong, tier A+, συμφωνώ. Μπράβο, Druid. Fighter. Για χτύπαμε, no pun intended. Είναι underwhelming το τελευταίο feature. Ρίχτη μαλακιά, πες την να. Αν στην πω θα τη βρεις. Ρίχτη μαλακιά, καταλάβεις πώς λέγεται αυτή. Παπαριά. Αν σου πω πώς λέγεται, θα το καταλάβεις. Πες μου πώς λέγεται, extra attack. 3. Ρε Wizards! Τι κάνετε ρε! Ένας φέρνει το Θεό, το άλλος έχει άπειρα wild shapes και ο fighter έχει Extra attack. Άλλη μια φορά. με το σπαθί του. Σε βάραγα μετά. Απαράδεκτο. Oh my god. Πες μου ότι κάνει και κάτι άλλο. Όχι, extra attack 3. Δηλαδή πρέπει να το διαβάσω, συγγνώμη λίγο. Σκουπίδι. Είναι θλιβερό. Tier trash. Tier trust. Tier trash. Όχι, ο Bard είναι χειρότερος. Είναι και situational. Ναι. Ενώ εντάξει, το fighter τουλάχιστον υπάρχει. Υπάρχει, το extra attack. Οπότε tier D. Tier D. Θλίψη. Monk. Έχεις κάτι με το κι. Perfect self λέγεται του Monk. Γιατί το ξέρεις όλα! Δεν ξέρω τι κάνει όμως. Πώς γίνεται να ξέρεις όλα τα που διαβάζω εγώ! Θα σε προσθέσω να σε βοηθήσω. Ναι, βοήθησε με Είναι λίγο. τόσο σκατά αν θα το βάλεις ανάμεσα στο tier trash στο tier D. Λογικά είναι κάτι του στυλ κάθε φορά που ρίχνεις initiative παίρνεις 4 key points σε κάτι αντίστοιχο. Εάν δεν έχεις key. Αν δεν έχεις key, Και ναι. είναι ακριβώς αυτό. Μπράβο. Οκ. Χάλια, non-existent. Still λίγο καλύτερο από του Bard. Για μένα. Αλλά είναι tier trash και πάλι, δηλαδή. Όχι, εγώ θα το βάλω D. Θα το βάλω D. Βασικά θα το βάλω D συν. Πάντα τα οποία κάνει. Λέγεται perfect self. Μόνο αυτό παίρνει. Ναι. Wizards. Wizards. Για μένα δεν είναι τόσο χάλια. Perfect self. Δεν είναι perfect self. Είναι θλίψης self. Είναι sad self. Σκατά self. Το επόμενο class είναι Paladin. Paladin. Έλα, το Paladin θα θυμάσαι. Όχι. Ωραία. Κάτι βγάζει φτερά. Στα 20 level παίρνει ένα Red Bull ο Paladin. Πώς λέγεται? Δεν λέγεται. Είναι subclass specific. Είναι με κάθε subclass διαφορετικό. Αλήθεια. Ναι. Ας τα βάλουμε. Γιατί είναι πολλά. Είναι πολλά. Πάρα πολλά. Ancients, Elder Champion. Έτσι flat, πάρε 10 hit points. Καλό. Σε κάθε γύρο παίρνεις 10 hit points. Ναι. Όποτε κάνεις Paladin spell, μπορείς να το κάνεις σαν bonus action. Banishment. Protection. Bless. Cure Wounds. Cure Wounds. Perma Quicken spell ουσιαστικά. Ναι. Και enemy creatures στα 10 feet από σένα έχουν disadvantage στα saving throws απέναντι και στα spell σου και στα channel divinity options. Αυτό είναι πολύ καλό. Για 10 γύρους. Για κάθε γύρο παίρνεις 10 HP, οπότε effectively παίρνεις 100 HP. 100 HP. Tier B. Εγώ θα το έβαζα tier A γιατί ξεχνάς κάτι πολύ σημαντικό. At the start of each of your turns, you regain 10 hit points. Αυτό δεν λέει αν είσαι unconscious ή όχι. Περμασικώνεσαι στο γύρο σου με 10 hit points, κάνεις στον εαυτό σου Cure Wounds με το bonus action σου και Lay on Hands με το κανονικό σου action και είσαι στα full hit points 20 level
Oath of the Ancients Paladin, Elder Tree, come at me bitch. Το Oath of Conquest για 1 λεπτό σε βάζει σε ένα φόρουμ όπου έχεις resistance σε όλο το damage. Όποτε κάνεις επίθεση, κάνεις μια additional επίθεση. Είσαι καλά ότι ο fighter έχει μόνο το 1 από τα 700 του Paladin. Λέω. Wizards. Πολύ μάγοι. Πολύ μάγοι. Critical στο 19. Ναι, το Ancients είναι καλύτερο. Το Ancients είναι καλύτερο. Oath of the Crown. Που δεν παίζει κανείς. Αυτό το κρατάει για 1 ώρα. Το buff το έχει για 1 λεπτό. Οπα. Resistance στο non-magical damage. Και μεχ. Rage. Οι άλλα ίσου έχουν advantage στα death saving throws στα 30 feet από εσένα. Beacon of Hope κάνει το ίδιο πράγμα και άλλα. Advantage στα wisdom saving throws. Εσύ και άλλα ίσου στα 30 feet. Οκ. Δεν είναι πολύ καλό. Oath of Devotion. Κάνει shine bright light, 30 feet. Like a diamond. Όποιος ξεκινάει στο bright light 10 damage κάθε γύρο. Okay. Advantage στα saving throws εναντίον spells που σου καστάνουν Finge and Dead. Βασικά γίνεται άγγελος. Oath of Glory. Σαν bonus action, advantage στα charisma checks. Μία φορά σε κάθε γύρο, ένα miss το κάνεις turn σε hit. Αν φυλάρει saving throw με reaction to reroll. Αυτό το τελευταίο δεν είναι καλό. Oathbreaker. Oathbreaker, τι να παίρνει. Κάνει reduce το bright light. Φέρνει το σκοτάδι. Αν είσαι frightened και ξεκινήσεις μέσα στην άβρα, τρως 4d10 psychic damage. Πώς είσαι frightened. Όχι, μισό. Channel Divinity του Oathbreaker. Του Oathbreaker. Yep. Και αν κάνεις rely on sight για attacks, έχεις disadvantage. Πολύ καλό. Oath of Redemption. Resistance to all damage. Cute. Όποτε σε χτυπάει ένα creature με ένα attack, τρώει radiant damage equal to half the damage you take. Άρα half to half. Half to half, αυτό είναι λίγο. Είναι ότι αυτό το έχεις μόνιμα. If you attack. Δεν είναι για 1 λεπτό. Απλά είμαι. Οκ. Και Oath of Vengeance. Για 1 ώρα. Flying speed με 60 feet. Ωραία, αύριο 30 feet radius κλασικά. Οπότε μπαίνει ένα creature. Wisdom saving throw για frightened. Οπότε ξεκινάει το γύρο του Wisdom saving throw για frightened. Attack rolls against frightened έχουν advantage. Okay. Ένα flying speed που απλά το παίρνεις για 1 ώρα κιόλας. Καλό είναι. Κρατάς ένα concentration στο fly στο mage σου. Χρησιμοποιείς κάπου αλλού τις winged boots. Δίνεις σε κάποιον το κάρπετο flying και το χρησιμοποιεί αυτός. Κακό δεν κάνει να παίρνεις 1 ώρα fly speed. Και τελευταίο, Oath of the Watchers. Okay. True sight στα 120 feet. Advanced attack rolls against Celestials, Aberrations, Elementals, Phase και Finch. Όταν επιτυχαίνεις ένα creature, Charisma saving throw, banish. Oh, doggy. Όπα ρε, απλά banish to its native plane. Μ' αρέσει πιο πολύ από όλα το Dreadlord. Είναι σπασμένο. Τα υπόλοιπα είναι mech και κάποια είναι trash. Μ' αρέσει πολύ του Ancients. Καλό είναι και το Devotion. Και μ' αρέσει γιατί παίρνει τα 10 hit points τζαμπέ. Το Redemption. Ναι, που περπατάς με resistance. Θα συμφωνήσω στο Oathbreaker, αλλά από τους καλούς Paladins παίζει να το δώσω στον Ancients. Θα έβαζα και τα 2α, το Oathbreaker ή στο αλφασίν. Έχουμε 4 Rangers. Τον κανονικό. Τον κανονικό. Όχι τον revised. Νομίζω ότι παίρνουν το ίδιο 20 level feature. Είναι κάτι θλιβερό, είναι κάτι του στυλ 1 φορά per round. Μπράβο. Βάζεις το wisdom modifier σου στο attack roll ή στο damage roll. Στους favored enemies. Tier D μείον. Απέσιο. Ο revised έχει κάτι άλλο. Please. Damage. Please. Oh my god. Είναι το ίδιο. Όχι. Tier trash. Ranger. Tier trash. Βάλω Tier trash. Του ρογκά το ξέρω εγώ. Λέγεται throw of luck. Αν μισάρεις ένα attack, μπορείς να το κάνεις hit. Αν φεϊλάρεις ένα ability check, κάνεις treat το D20 σαν 20. Εντάξει. Δεν το θεωρώ trash. Δεν είναι trash. Έχεις Tier C. Tier B. Μπορεί και B να το βάζω. C plus B μείον εκεί θα το έβαζα κι εγώ. Σε ένα crucial ability check θα το ρίξεις. Οκ, το ακούω. Ωραίο είναι. Δεν θα το βρίσω. Sorcerer. Όταν κάνεις short rest, παίρνεις 4 sorcery points. Ναι. Tier D το βάζω αυτό. Tier D θα πω κι εγώ. 4 sorcery points μόνο. Oh my god. Ο Warlock, you can spend 1 minute entreating your patron for aid to regain all your expended spell slots from your packed magic feature. You regain 4 spell slots. Μαλακία είναι γιατί σε πάρα πολλά situations που πρέπει να κάνεις ένα short rest. Ανάμεσα σε 2 boss fights, να πας από κανένα spell slots σε όλα τα spell slots. Tier C. Tier C. Θα συμφωνήσει. Ο Wizard παίρνει στα 20 level ένα, νομίζω, δεν το λένε signature spell, το λένε signature spell το λένε.
Διαλέγει 2 ή 3 spells, νομίζω. 2 spells από πρώτο και δεύτερο level. Τρίτου. Μέχρι τρίτου. Σκατά τα έχω πάει. Αλλά αυτά τα spells τα κάνει όσο φορές. Συγκεκριμένα τρίτου κιόλας. Α, συγκεκριμένα. Πάντα prepare. Δεν μετράνε στον αριθμό των prepared spells. Ναι. Οκ. Μπορείς να καστάρεις once το καθένα, χωρίς να κάνεις expend spell slots. Είναι φλόρικο και θλιβερό. Χάλια! Ένα Oh my τσαπαχέρι. god! Still better than Bard. Still better than Monk. Bard, αλλά είναι πολύ κακό και πάλι. Barbarian. Όχι, το Barbarian είναι καλύτερο. Οποιοδήποτε feat που σου δίνει ένα δευτέρου level spell for free μία φορά, όπως το Fate Touch ή το Shadow Touch, έχεις το ίδιο για δευτέρου level spells, δηλαδή πολύ λιγότερη μικρή διαφορά, και το κάνεις στα level 4. Invocations, spell scrolls. Ωραία, λοιπόν. Ωραία. Cleric. Up top, ο Θεός, δηλαδή την από Druid από κάτω. Druid ακριβώς από κάτω. Ένα Oathbreaker. Ναι, ένα Oathbreaker Paladin, θα συμφωνήσω σε αυτό. Oathbreaker Ancient Paladin να πηγαίνουν εκεί και οι δύο μαζί, γιατί είναι πολύ ωραία τα capstones τους. Και μετά πάνε. Χάος είναι μετά. Μετά είναι. Μετά πάει Artificer. Μετά πάει Artificer. Artificer. Άντε το ακούω, αλλά είναι η αρχή του χάους αυτό. Και είναι. Γιατί μετά Wow. έχεις Barbarian. Bard. Fighter. Παναγία μου. Monk. Πονάω. Ranger. Από όλους αυτούς. Wizard. Θα σου πω. Αν έπρεπε να τα βάλω σε μία σειρά, μετά τον Artificer, θα έβαζα. Rogue Warlock θα έβαζα. Rogue. Μετά Warlock. Μετά Monk. Δεν έχει σημασία μετά. Μετά Barbarian. Μετά το Barbarian θα έβαζα. Εγώ θα τα βάλω. Μην παίξετε τίποτα όλα αυτά μέχρι τα level 20. Κάτε multiclass. Μετά το Barbarian θα βάλω μάλλον το Fighter. Και μετά θα βάλω, ξέρω εγώ, το Wizard. Και τελευταίο, όπως σε όλα τα rankings, το Ranger. Ξέχασα τον Bard. Πάνω από το Ranger. Δεν έχω κάτσει ποτέ να κοιτάξω τα capstones και τώρα που το έκανα, μπορώ να πω ότι δεν έχουν κάνει πολύ καλή δουλειά. Είναι απογοητευτικά και είναι, δηλαδή σε οδηγούν όντως στο να κάνεις multiclass και μετά να κάνεις ένα κανάλι σαν το δικό μας. Δεν φταίμε εμείς. 20 level χαρακτήρας, παιδιά, σημαίνει practically a god at what you do. Έτσι, δηλαδή, Άντε demigod. είσαι fucking chosen of some fucking entity. Μη μου δίνεις να βάλω το wisdom modifier μου στο attack roll instant damage. Λέμε, μην το βάλουμε εξτά. Έχει σπασμένο. Μην σπάσουμε και το ranger. Και πρόσεξε, μία φορά το Να! Wizards. Τι. Τι έχετε μαζί τους? Τι έχετε Μόνο μαζί, τρίτο level spell, ούτε πρώτου ούτε δευτέρου. Είναι το Holy Hand Grenade. Όχι πρώτου, όχι δευτέρου, όχι τετάρτου, όχι πέμπτου, μόνο τρίτου. What the fuck? Γιατί? Δεν ξέρω γιατί. Μόνο δύο? Δεν είναι καλή συμπεριφορά αυτή. Χαιρετούμε, γιατί πρέπει να πάω και σε ένα αποτυχημένο ραντεβού. Το ραντεβού έχει φεϊλάρει φουλ. Δεν ξέρω καν θα πάω. Φάει super Μου έχει τηλεφωνητικό, κατσάκουσα τι θέλει να μου πει. Το τρέχει. Κοινό. Κλείσε.